Καλημέρα. Στη Θεσσαλονίκη σήμερα είμαστε κλειστά. Είμαστε έτοιμοι και κατεβαίνουμε κάτω στην Αθήνα να γιορτάσουμε τα 3 χρόνια. Δώσε τα σάκι, Άγγελε! Πες γεια. Γεια! Ερχόμαστε! Κατεβαίνουμε! Για την ασφάλειά σας. Για να γιορτάσουμε μαζί αυτή τη στιγμή. They celebrate an important milestone for their company. We warmly congratulate them and invite you to join us in celebrating with a glass of champagne. Κλείνουμε 3 χρόνια και θα έχουμε δώσει σήμερα όλους τους φίλους μου. να κάτσει στο πεζούλι και να μυρίσει η γειτονιά κανέλα και ζούλι. Είναι
Σπάνια που λέω ψυχή μου, κάνεις το σώμα σου ελαφρά. Έχω μάθει που γίνει. Οι δυο καρδιές μας δεν πήγαν σε νησί που ρωτιόμαι στο σήμα. Αγάπη, υπερπολιτικά. Παρακαλώ κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή, όπως σήμερα, σε καλά καθούμενα στην αρχή 3 χρόνια, στο τέταρτο παράθυ θα γίνει το αδύνατο. Είμαστε έτοιμοι, πιστεύουμε το χορό. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους σας. Θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα για την οικογένεια Σαράτσι. Για τον Στέφανο και για την Ούλη του και για τα παιδιά και για τον Δημήτρη μου εδώ. Γιατί όχι, δεν είναι χειροκρότημα αυτό, δώστε το χειροκρότημα. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε από τη Θεσσαλονίκη να μας μάθει και το να πει ποιότητα, αγάπη, οικογένεια, ζεστασιά, συντροφιά, δοτικότητα, τα πάντα. Να τους έχει ο Θεός καλά, εύχομαι άλλα 100 χρόνια, τους αγαπάω μέσα από την καρδιά μου, γεια σου Μισοχοίδη, άπτοτα. Κι αν είναι η αγάπη αμαρτία, θα πω να το φωνάξω με τα τρία. Θα πω να το φωνάξω, να το πω πως είμαι αμαρτωλή, πως αγαπώ. Δώσε ένα καλησπέρα από μένα, δώσε ένα σολμινόρε σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έκανα όλα το μάτιο πάνω και ο χρόνος μου γελάει σαν κορό. Πάμε για τη Σοφία μαζί παιδιά, που να γύρω το κορμί μου όταν γυρνάω τα πάντα τα ταξινίδια, που να βρω ένα φιλαράκι να μου πει πως μ' αγαπάει στα αλήθεια που κι εσύ έχεις εξαφανιστεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω για τον Στέφανο ότι εγώ έτρωγα καλακαθουμενιώτικα από τη Θεσσαλονίκη. Θέλω να ευχηθώ στην οικογένεια αγάπη, πρόοδο, σ' αγαπώ Στέφανε. Είσαι μεγάλος μαθητής, γεμάτος σεβασμό, γεμάτος πίστη. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται εύκολα που έχεις κάνει. Γι' αυτό είμαστε και όλοι εδώ, γιατί σε αγαπάμε. Να δώσουμε όλοι και ένα δυνατό χειροκρότημα και σε μια άλλη οικογένεια, η οποία οικογένεια βοηθάει πάρα πολύ πλέον την Ελλάδα. Την οικογένεια Κατσαφάτη, παρακαλώ πάρα πολύ. Ο επόμενος είναι ένα παλικάρι, ένας άρχοντας, ένας κριτίκαρος, ένας λεβέντης. Στον ήλιο στο φεγγάρι και στην βροχή εμένα δεν μ' αφήνει έρεμη και μοναχή. Βόρεια στη μαχήρη και μάτια στο ποκάβα μέσα σε ένα συνάδει με πήρα νικό. Είδα φωτιά να ανάβει και φωνικό. Μα το Θεό
κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Να είστε καλά. Σήμερα σας φιλοξενούν του Στεφανή οι τόποι. Μεγάλο πράγμα στη ζωή να σμίγουν οι ανθρώποι. Δεν τον ευγάνει η γενιά, τον άντρα ούτε οι τόποι. Το γεννητώντας το έχουνε ξεχωριστοί ανθρώποι. Τα 3 σε σχέση με τη Θεσσαλονίκη που του χρόνου γίνονται 30 είναι πολύ λίγα. Εδώ θα γίνουν ακόμα περισσότερα. Έρχονται όλα τα καλά έρχονται, να ξέρετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε όλοι, να είστε καλά. Είσαι εσύ που μαζί σου νιώθω τόσο δυνατός. Δεν είσαι εσύ σαν τις άλλες αγάπες, εσύ ο τελευταίος προστατημός. Νομίζω ότι τα έχει κάνει τόσο σπουδαία όλα αυτά ο Στέφανος, που τα καλά καθόμενα πλέον είναι μια μεγάλη παρέα, η οποία δεν θα μείνει μόνο στον Ντάνι και στους απογόνους, αλλά και στην τρίτη και στην τέταρτη και στην πέμπτη γενιά. Να το ευχηθώ λοιπόν στα 1000 χρόνια, και πραγματικά η επιτυχία είναι για όλους. Και μου αρέσει πολύ που ο κύκλος αυτός δεν έχει κλείσει ποτέ. Χωράει πάρα πολλούς ακόμα. Αυτό μπορά μέχρι τον τόπο να μ' αγαπάς με τον γιατρό. Αυτός ο δρόμος δεν θα το κάνω επιστροφή. Ή που νιώθω μαύρο χάλι, ένα τηλέφωνο σου πάλι. Πέτρω στα μάξι για να έρθω πάλι εκεί. Εδώ πίσω μας. Θα δώσουμε τις καλύτερες ευχές στο καλύτερο μαγαζί της Ελλάδος. Αυτό. Δεν μπορώ να πω πολλά. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτό που πρέπει να πούμε. Χρόνια πολλά Στέφανε και Δημήτρη, που είναι αδερφός μου. Να τα χιλιάσετε, πάντα επιτυχίες, να μας δίνετε ωραίες γεύσεις και ό,τι επιθυμείτε, παιδιά. Το καλύτερο. Όταν φτάσει στο βαρδάκι, θα Θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και συγκινημένος, γιατί εγώ είμαι καλακαθουμενιώτης από Θεσσαλονίκη. Όταν λοιπόν το μαγαζί κατέβηκε στην Αθήνα, έδωσα φως και ενέργεια σε αυτή την οικογένεια που αγαπώ πολύ. Πάντοτε θα τους δίνω αγάπη, γιατί τους αξίζει, γιατί το επίπεδο είναι ψηλό σε όλα. Όχι μόνο στο φαγητό και στην παρεχόμενη υπηρεσία, αλλά και στην ψυχή. Σας αγαπώ πάρα πολύ και θα είμαι πάντα εδώ. Εγώ γεννήθηκα τρελός, αντί της βοηθάτε, είμαι γάμα στα πληγόνι. Γεια σου Μιτσάρα! Ή από μένα να σώθεις. Εγώ γεννήθηκα τρελός, αντί της Θέλω να πω χρόνια πολλά στην πιο αγαπημένη μου οικογένεια, στο Στέφανο, στην Ούλα και στα παιδιά τους. Τους ξέρω πάρα πολλά χρόνια και τους έχω στην καρδιά μου και τους αγαπώ. Χρόνια πολλά και άλλα τόσα.
Χρόνια πολλά στο Στέφανο το Σαράτσι, με τον κόσμο που έχει φτιάξει εδώ στην Αθήνα, με τις ωραιότερες γεύσεις που υπάρχουν στην Αθήνα. Το εύχομαι να είναι γερός, πάντα έτσι ζωντανός, πάντα έτσι γευστικός και όλα τα καλά. Χρόνια πολλά, αγόρι μου. Είχα μάτια 13, ήμουνα παιδί χωρίς μυαλό. Ήμουνα παιδί χωρίς μυαλό. Ό,τι καλύτερο. Στέφανε, εύχομαι να είσαι πάντα υγιής, να είσαι πάντα γερός. Σε αγαπάω πάρα πολύ. Με έχεις φροντίσει πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω. Και εδώ πέρα κάνουμε κάθε μέρα πάρτι. Όποτε ερχόμαστε είναι ένα πάρτι. Σε ευχαριστούμε για όλα. Μου τα πήρες όλα και πήγες μακριά. Έστησες τα πλάκα ξαφνικά. Μου είπε να πω ό,τι θέλω. Εγώ θα πω ό,τι νιώθω. Να είναι γερός, να είναι δυνατός και ο Στέφανος και ο Δημήτρης να κάνουν άλλα 10 και να γιορτάζουν άλλα 100 χρόνια. Να είναι καλά, να είναι γεροί. Θέλω να μας πείτε 2 λόγια σήμερα πώς αισθάνεστε για τα 3 χρόνια που κλείσατε. Μας παίρνετε τώρα, μας παίρνετε. Αισθάνομαι πολύ όμορφα καταρχάς για τα γενέθλια και κατά δεύτερον είμαι δίπλα της. Η βραδιά μου ολοκληρώθηκε, καταλαβαίνετε. Πάρα πολύ όμορφα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Έχουμε πάρα πολλούς φίλους εδώ μαζί μας. Ανθρώπους που μας έχουν στηρίξει εδώ τη στιγμή στην Αθήνα. Έχουμε όλους τους φίλους μας από τη Θεσσαλονίκη που ήρθαν για αυτόν τον σκοπό και δεν μας αφήσανε ούτε μία μέρα μόνους μας. Οπότε καταλαβαίνετε η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη, η συγκίνηση πολύ μεγάλη. Ελπίζω κάτι να κάνουμε καλά κι εμείς, κάπως να τα καταφέρνουμε για να έχουμε αυτήν την αγάπη από τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ.